Παλιοψεύτη! Θα μου κάνεις όλους εδώ πέρα τους κάνεις ψεύτες! Πω! Κοίτα να δεις. Ποιος το περίμενε ότι αυτοί οι δύο θα τσακωθούν μεταξύ τους? Άσε την τηλεόραση και έλα. Έχουμε γύρισμα και πάλι μας καθυστερείς. Κάτσε λίγο γιατί γίνονται τρομερά πράγματα στο σημερινό επεισόδιο. Δεν είναι σαν τα άλλα reality αυτό. Αν χάσεις ένα επεισόδιο μένεις πολύ πίσω. Ειλικρινά δεν καταλαβαίνω. Γιατί βλέπεις reality? Περίμενε λίγο να τελειώσει και θα σου εξηγήσω. Τα τελευταία χρόνια, τα reality έκαναν ξανά την εμφάνισή τους, τόσο στην τηλεόραση, όσο και στα streaming κανάλια. Κάτι τέτοιο φυσικά δεν αποτελεί μόνο ένα ελληνικό φαινόμενο, αλλά μια μόδα η οποία είναι παρούσα και σε διάφορες άλλες χώρες. Γιατί όμως οι άνθρωποι παρακολουθούν reality? Γιατί δεν βλέπουν για παράδειγμα μια σειρά ή μια ταινία? Ή γιατί δεν διαβάζουν απλά ένα βιβλίο? Η γρήγορη και εύκολη απάντηση είναι πως τα reality έχουν περισσότερο αστείο περιεχόμενο ή ότι είναι καλύτερα για να χαλαρώσει κάποιος μετά από μια δύσκολη μέρα στη δουλειά. Μια άλλη απάντηση είναι πως η δημοτικότητα των reality οθεί τα άτομα να τα παρακολουθήσουν προκειμένου να συνεχίσουν να νιώθουν ότι αποτελούν μέλη του κοινωνικού τους περίγυρου. Παρόλο που αυτές οι απαντήσεις δεν είναι αναγκαστικά λανθασμένες, δεν εξηγούν σε βάθος τους λόγους πίσω από την παρακολούθηση των reality. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα εξετάσουμε γιατί κάποιοι άνθρωποι επιλέγουν να βλέπουν reality μέσα από έρευνες τις οποίες και θα βρείτε στην περιγραφή. Ας ξεκινήσουμε αρχικά με το ποια προγράμματα χαρακτηρίζονται ως reality. Αν και υπάρχουν πολλοί ορισμοί, ο πιο ακριβής κατά τη γνώμη μου είναι αυτός που αναφέρεται στην έρευνα των Nabi, Bieli, Morgan και Steed. Σύμφωνα με αυτή, τα reality είναι προγράμματα που κινηματογραφούν αληθινούς ανθρώπους που βιώνουν συγκεκριμένα γεγονότα στην καθημερινότητά τους, είτε αυτά έχουν δημιουργηθεί από κάποιον είτε όχι. Με πιο απλά λόγια, ένα πρόγραμμα ανήκει στα reality όταν έστω ένα μέρος του κινηματογραφείται στα πλαίσια πραγματικών συνθήκων διαβίωσης, οι συμμετέχοντες υποδίονται τον εαυτό τους, δεν υπάρχει σενάριο, τα γεγονότα τοποθετούνται σε ένα αφηγηματικό πλαίσιο και τέλος, ο βασικός στόχος είναι η διασκέδαση του κοινού. Αυτός ο ορισμός περιλαμβάνει πολλά από τα reality που είναι ήδη γνωστά, όπως το Survivor, το MasterChef, το GNTM, το Bachelor και το Big Brother, ενώ αποκλείονται άλλα προγράμματα όπως δελτία ειδήσεων και τηλεπαιχνίδια ή προγράμματα που έχουν σαν στόχο τις φάρσες. Αφού λοιπόν δώσαμε αυτόν τον ορισμό, ήρθε η ώρα να μπούμε και στην ουσία του θέματος. Γιατί οι άνθρωποι βλέπουν reality? Τι είναι αυτό που τα κάνει πιο διασκεδαστικά από κάποιο άλλο πρόγραμμα στην τηλεόραση? Για να μπορέσουμε να απαντήσουμε σε αυτή την ερώτηση, θα πρέπει πρώτα να μιλήσουμε για το παράδοξο του συγκεκριμένου είδους προγράμματος. Σαν λέξη, το ουσιαστικό reality μεταφράζεται κυριολεκτικά ως αλήθεια ή πραγματικότητα. Και εκεί βρίσκεται το παράδοξο. Είναι όντως αληθινά τα γεγονότα που βλέπουμε όταν παρακολουθούμε reality? Η απάντηση, όπως φαντάζεστε, είναι όχι. Ακόμα και η παρουσία μιας κάμερας είναι ικανή να επηρεάσει το πώς φερόμαστε, ενώ δεν είναι μυστικό πως δίνονται διάφορες οδηγίες στους παίκτες κατά τη διάρκεια της παραγωγής ενός reality. Σκεφτείτε επίσης πόσο εαυτός σας θα ήσασταν σε μια περίπτωση που αναγκαστικά θα έπρεπε να μένετε με παραπάνω από 10 αγνώστους στο ίδιο μέρος για μέρες, ίσως και για μήνες. Και όχι μάλιστα οποιουσδήποτε αγνώστους, αλλά αγνώστους οι οποίοι επίτηδες έχουν επιλεχθεί με τέτοιον τρόπο ώστε να υπάρχουν κόντρες σχέσεις και ίντρικες. Δεν πιστεύω πως θα μπορούσε κανείς μας να φερθεί όπως στην καθημερινή του ζωή. Έτσι, κατά τους Rose και Wood, το πραγματικό χαρακτηριστικό των reality που τα διαχωρίζει από τα υπόλοιπα προγράμματα δεν είναι η αυθεντικότητα, αλλά η υπεραυθεντικότητα. Με απλά λόγια, η υπεραυθεντικότητα αναφέρεται στην ύπαρξη τόσο πραγματικών όσο και φανταστικών καταστάσεων. Αυτός ο πολύ καλός συνδυασμός φανταστικού και πραγματικού δεν υφίσταται με την ίδια ένταση στις ταινίες και σειρές όπου γνωρίζουμε πως βλέπουμε κάτι πλασματικό. Ίσως εξαιρούνται οι βιογραφικές ταινίες, αλλά αυτή είναι μια άλλη συζήτηση. Στα reality όμως, η υπεραυθεντικότητα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Συγκεκριμένα, οι Rose και Wood παρατήρησαν την ύπαρξή της σε 3 διαφορετικούς άξονες: α, τις συνθήκες, β, την ταυτοποίηση και γ, την παραγωγή. Και επειδή επιγραμματικά δεν βγάζουν πολύ νόημα, ας προσπαθήσουμε να τα εξετάσουμε ένα προς ένα. Οι συνθήκες αναφέρονται στη βασική υπόθεση των reality.
Για παράδειγμα, στο εντελώς υποθετικό reality «Η Ναυαγή», η βασική υπόθεση είναι πως μια ομάδα ανθρώπων της καθημερινότητας βρίσκονται απομονωμένοι σε ένα νησί και προσπαθούν να επιβιώσουν. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, το αυθεντικό στοιχείο των συνθήκων είναι οι άνθρωποι, ενώ το φανταστικό είναι η προσπάθεια για επιβίωση σε ένα εξωτικό νησί. Με λίγα λόγια, οι συνθήκες επιτρέπουν στον τηλεθεατή να νιώσει πως είναι ταυτόχρονα αρκετά οικίες αλλά και αρκετά φανταστικές. Σαν αποτέλεσμα, αυτό το παράδοξο τον αφήνει ελεύθερο να ταυτιστεί με τις καταστάσεις που βιώνουν οι πρωταγωνιστές σε ένα σκηνικό που θα ονειρευόταν να είναι μέρος του, χωρίς όμως τις δοκιμασίες. Αυτό μάλιστα έχει άμεση σχέση και με το Β, που είναι ίσως το πιο σημαντικό στοιχείο της υπεραυθεντικότητας στον reality. Η ταυτοποίηση αναφέρεται στους διαγωνιζόμενους στον reality. Στην περίπτωση της ταυτοποίησης, η υπεραυθεντικότητα είναι καλά κρυμμένη, διότι τα reality πλασάρουν πως οι συμμετέχοντες είναι άτομα της καθημερινότητας. Σύμφωνα με τα στοιχεία της έρευνας όμως, κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Το αυθεντικό στοιχείο της ταυτοποίησης είναι οι άνθρωποι με τους οποίους ταυτιζόμαστε οι ίδιοι, ταυτίζουμε γνωστούς μας ή πιστεύουμε πως θα μπορούσαν να είναι υπαρκτά πρόσωπα. Ας πούμε, εγώ θα περίμενα να ταυτιστώ με έναν συμμετέχοντα που έχει παρόμοια χαρακτηριστικά με εμένα, όπως για παράδειγμα κάποιον που στον ελεύθερο του χρόνο ακούει πολύ μουσική, βλέπει ταινίες και σειρές ή χαλαρώνει με μαρμελάδα φράουλα και μόνο ντροπή. Αντίστοιχα, θα περίμενα αυτός ο χαρακτήρας να κάνει παρέα με άλλους χαρακτήρες που συμπαθώ εγώ, να του αρέσουν κοπέλες με παρόμοια χαρακτηριστικά που με ελκύουν εμένα και να αντιπαθεί χαρακτήρες που θα αντιπαθούσα κι εγώ στη θέση του. Αυτός ο χαρακτήρας θα αποτελέσει και τη γέφυρα που θα μου επιτρέψει με κάποιον τρόπο να συμμετάσχω κι εγώ. Αυτός είναι επίσης και ένας λόγος που είναι πιο εύκολο να διασκεδάσουμε με τα reality, αφού έχουμε καθορίσει τα χαρακτηριστικά των συμμετοχόντων και τις σχέσεις μεταξύ τους. Θα με ρωτήσετε λοιπόν πολύ σωστά, πού υπάρχει το στοιχείο της φαντασίας? Το στοιχείο της φαντασίας εντοπίζεται σε δύο διαφορετικά πράγματα. Πρώτον, τα υπερβολικά χαρακτηριστικά συγκεκριμένων χαρακτήρων που μπορεί να μην ανταποκρίνονται στη δική μας πραγματικότητα, και δεύτερον, την ανάγκη μας για την ύπαρξη συμμετοχόντων που αντιπαθούμε. Και αν το ένα είναι σαφές, το δύο ίσως θέλει μια μικρή διευκρίνηση. Στην πραγματική ζωή θα θέλαμε να αποφύγουμε και να μην ασχοληθούμε καθόλου με ανθρώπους που μοιάζουν με τους χαρακτήρες που αντιπαθούμε. Στα reality όμως είναι απαραίτητη η παρουσία τους γιατί εξυπηρετούν την ανάγκη μας για την ύπαρξη ενός εντός εισαγωγικών κακού που θα θέλαμε να ιτηθεί και να περιφρονηθεί. Είναι οι χαρακτήρες που λατρεύουμε να μισούμε και η απουσία τους θα άφηνε ένα μεγάλο κενό, καθώς αυτοί οι χαρακτήρες δίνουν περισσότερο ενδιαφέρον στο εκάστοτε reality. Τέλος, το γάμα στοιχείο, δηλαδή η παραγωγή, αναφέρεται στον τρόπο που δομείται ένα reality από τους υπευθύνους. Εδώ η υπεραυθεντικότητα είναι ίσως πιο εύκολο να εντοπιστεί. Το αυθεντικό στοιχείο της παραγωγής είναι πως οι χαρακτήρες δρουν χωρίς κάποιο σενάριο κατά τη διάρκεια του reality. Το φανταστικό στοιχείο της παραγωγής χωρίζεται σε δύο μέρη. Πρώτον, παρόλο που το σενάριο συνήθως απουσιάζει, οι συμμετέχοντες δέχονται οδηγίες που καθοδηγούν τη συμπεριφορά τους. Δεύτερον, δεν είναι καθόλου τυχαία και η ίδια η επιλογή των συμμετοχόντων από την πλευρά της παραγωγής προκειμένου να γίνει πιο ενδιαφέρον το πρόγραμμα. Συνολικά μπορούμε να πούμε πως με μια τυχαία επιλογή ατόμων για να συμμετάσχουν στο reality θα χανόταν το στοιχείο της φαντασίας, ενώ οι υπερβολικά πολλές οδηγίες θα διέλυαν το στοιχείο της αυθεντικότητας. Έχοντας λοιπόν συγκεντρώσει όλες αυτές τις πληροφορίες, οι Rose και Wood συμπεραίνουν πως οι άνθρωποι είναι αρκετά πιθανό να βρουν τα επίπεδα υπεραυθεντικότητας που επιθυμούν στα reality. Από την υπεραυθεντικότητα προκύπτουν και δύο από τους λόγους που βλέπουμε reality. Πρώτον, όπως αναφέρει και σε άλλη έρευνα η Alice Hall, η ύπαρξη της υπεραυθεντικότητας θα ευνοήσει και το στοιχείο του απρόβλεπτου, το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό. Δεύτερον, αυτή η ύπαρξη της ισορροπίας μεταξύ πραγματικού και φανταστικού θα επιτρέψει στον τηλεθεατή να νιώσει πως συμμετέχει και ο ίδιος στην παραγωγή του προγράμματος, με συνέπεια να μπορεί να το παρακολουθήσει πιο εύκολα καθώς το θεωρεί και δικό του δημιούργημα. Ο κάθε ένας τελικά θα αντιληφθεί ένα reality με τον δικό του μοναδικό τρόπο για να το φέρει πιο κοντά στη δική του αλήθεια. Μάλιστα, είναι αρκετά σημαντικό να κρατήσουμε τη φράση με την οποία κλείνουν οι Rose και Wood και αφορά το παράδοξο της παρακολούθησης των σύγχρονων τηλεοπτικών προγραμμάτων. Φυσικά θα ήταν άστοχο να σταματήσουμε εδώ, καθώς δεν έχουμε ακόμα αναφέρει την ίσως πιο σημαντική έρευνα πάνω στα reality.
Θυμάστε που στο προηγούμενο επεισόδιο μιλήσαμε για τη θεωρία των 16 θεμελιωδών επιθυμιών του Rice? Λοιπόν, δεν ήταν μια απλή τυχαία εισαγωγή, και αυτό διότι ο ίδιος ο Rice μαζί με τον James Wheels χρησιμοποίησαν αυτό το μοντέλο για να εξηγήσουν τα κίνητρα πίσω από την παρακολούθηση των reality μετά από έρευνα που έκαναν σε 239 ενήλικες. Για τις ανάγκες αυτής της έρευνας, οι ερευνητές χώρισαν σε 3 ομάδες τους συμμετέχοντες ανάλογα με το πόσα reality παρακολουθούν. Συγκεκριμένα, στην πρώτη ομάδα δεν παρακολουθούσαν κανένα reality, στη δεύτερη παρακολουθούσαν ένα reality, ενώ στην τρίτη παρακολουθούσαν 2 ή περισσότερα reality. Μεταξύ της δεύτερης και της τρίτης ομάδας υπήρξαν κάποιες μικρές διαφορές, αλλά τα πιο ενδιαφέροντα αποτελέσματα προέκυψαν αναμφισβήτητα από τη σύγκριση της ομάδας των ατόμων που δεν παρακολουθούσαν reality με τις 2 άλλες ομάδες. Από τις 16 θεμελιώδες επιθυμίες, τα άτομα που έβλεπαν reality σε σχέση με τα άτομα που δεν έβλεπαν είχαν σημαντικά πιο έντονες τις επιθυμίες του κύρους και της εκδίκησης. Επίσης, είχαν ελαφρώς πιο έντονες τις επιθυμίες της κοινωνικής επαφής, του ρομαντισμού, της τάξης και ελαφρώς λιγότερο έντονη την επιθυμία της τιμής. Για να μην μπούμε όμως σε πολλές λεπτομέρειες και επειδή σε κάποια αποτελέσματα οι διαφορές είναι πολύ μικρές, καλό θα ήταν να σχολιάσουμε τις 3 επιθυμίες στις οποίες εντοπίζονται οι πιο σημαντικές διαφορές μεταξύ των ατόμων που βλέπουν και αυτών που δεν βλέπουν reality, δηλαδή του κύρους, της εκδίκησης και της κοινωνικής επαφής. Ξεκινώντας με το κύρος, φαίνεται πως κάποιοι άνθρωποι παρακολουθούν reality επειδή λαμβάνουν μια αίσθηση ότι είναι σημαντικοί συγκρίνοντας τον εαυτό τους με συγκεκριμένους διαγωνιζόμενους, πιστεύοντας πως θα τα κατάφεραν καλύτερα από αυτούς σε αυτές τις συνθήκες. Έτσι, ένας τηλεθεατής μπορεί να νιώσει πως είναι ανώτερος από έναν διαγωνιζόμενο, ο οποίος είτε αποτυγχάνει σε ένα αγώνισμα, είτε αποχωρεί, είτε ταπεινώνεται σε ένα επεισόδιο. Επίσης, είναι πολύ πιθανό να εμπνέονται και από άλλους συμμετέχοντες που διαπρέπουν, καθώς βλέπουν απλούς καθημερινούς ανθρώπους ξαφνικά να είναι πετυχημένοι και διάσημοι. Στα προηγούμενα συνηγορεί και η έρευνα της Alice Hall, στην οποία αναφέρεται πως η χερεκακία σε μεγαλύτερο και η έμπνευση σε μικρότερο βαθμό είναι πιθανότατα 2 λόγοι για τους οποίους οι άνθρωποι παρακολουθούν reality. Η χερεκακία μάλιστα προσφέρει μια δικαιολογία για το κοινό προκειμένου να αποφύγει το γεγονός πως του αρέσει ένα πρόγραμμα που μπορεί από την κοινωνία να θεωρείται κατώτερο, αφού η φράση «εγώ τα βλέπω γιατί είναι αστεία» μπορεί να ακουστεί συχνά πυκνά σε συζητήσεις με ανθρώπους που δεν παρακολουθούν reality. Η ίδια έρευνα προσθέτει βέβαια πως η χερεκακία που απολαμβάνουν οι άνθρωποι φαίνεται να έχει σαν όριο το σημείο που ο διαγωνιζόμενος αρχίζει να ταπεινώνεται σε υπερβολικό βαθμό δημοσίως. Κάτι τέτοιο δημιουργεί στους τηλεθεατές μια αμηχανία με συνέπεια να δυσαρεστούνται με την εκπομπή που βλέπουν και να ντρέπονται που συμμετέχουν έστω και περιορισμένα σε αυτό το θέαμα. Συνεχίζοντας, η υψηλή επιθυμία για εκδίκηση, δηλαδή η ανάγκη για επικράτηση έναντι των αντιπάλων, μπορεί να οθεί τα άτομα στην παρακολούθηση των reality για 3 λόγους. Ο πρώτος λόγος κατά τους Rice και Wheels είναι πως τα άτομα μπορεί να προσελκύονται από τον ανταγωνισμό μεταξύ των συμμετοχόντων που συνήθως προωθείται σε reality επιβίωσης, όπως για παράδειγμα στους ναυαγούς. Ο δεύτερος και ίσως πιο σημαντικός λόγος είναι η ένταση και συνδέεται με ένα πραγματικά ενδιαφέρον κομμάτι της εκδίκησης. Συγκεκριμένα, τα άτομα που έχουν υψηλή επιθυμία για εκδίκηση έχουν συνήθως και την τάση να αποζητούν καταστάσεις γεμάτες ένταση. Έτσι δεν είναι καθόλου τυχαίο το ότι μπορεί να τους ελκύουν τέτοιου είδους προγράμματα στα οποία υπάρχουν κόντρες, ίντριγκες και έντονες αντιπαραθέσεις. Αυτές οι διαπροσωπικές κόντρες τροφοδοτούν τον τηλεθεατή με την ένταση που μπορεί να χρειάζεται προκειμένου να προσπαθήσει να φτάσει στο σημείο μέγιστης ευχαρίστησης. Αυτό το είδος προγράμματος λοιπόν είναι ιδανικό για όσους θέλουν να ικανοποιήσουν την επιθυμία τους για εκδίκηση. Τέλος, ο τρίτος λόγος είναι λίγο πιο έμεσος και προκύπτει μόνο στην περίπτωση που το άτομο βλέπει τα ίδια reality με φίλους, συναδέλφους ή οποιονδήποτε άλλο κοντινό του. Τα άτομα αυτά λοιπόν μπορούν να ικανοποιούν αυτή την επιθυμία και μέσω της ανάπτυξης ανταγωνισμού με φίλους ή γνωστούς που παρακολουθούν το ίδιο reality, όταν για παράδειγμα προσπαθούν να μαντέψουν ποιος θα είναι ο επόμενος που θα αποχωρήσει. Αυτή η ύπαρξη μάλιστα κι άλλων ατόμων που παρακολουθούν reality μας οδηγεί στην τρίτη από τις πιο σημαντικές επιθυμίες που μπορεί να θέλει να ικανοποιήσει μια ομάδα ατόμων που βλέπει reality, την επιθυμία της κοινωνικής επαφής. Τόσο η έρευνα των Rice και Wheels όσο και της Hall φανερώνουν πως κάποια άτομα που θέλουν να νιώθουν ενεργά μέλη των κοινωνικών ομάδων στις οποίες έχουν ενταχθεί είναι πολύ πιθανό να ξεκινήσουν να παρακολουθούν και οι ίδιοι reality αν οι φίλοι τους ή άλλοι άνθρωποι του περιβάλλοντος τους τα βλέπουν ήδη.
Για παράδειγμα, δεν θα θέλουν να νιώθουν αποκλεισμένοι από μια συζήτηση στο γραφείο που θα επικεντρωθεί γύρω από αυτά ή από περιπτώσεις που φίλοι μαζεύονται σε ένα σπίτι για να δουν όλοι μαζί το αγαπημένο τους reality. Επομένως καταλαβαίνουμε πως είναι πιθανό οι συγκεκριμένοι άνθρωποι να μην έβλεπαν ποτέ reality και να τα απέρριπταν αν δεν τα έβλεπε ένα μεγάλο μέρος των κοινωνικών τους επαφών. Βέβαια, το ότι ξεκίνησαν να παρακολουθούν reality με αυτόν τον τρόπο δεν αποκλείει και την πιθανότητα να τους αρέσουν τελικά. Πριν φτάσουμε στον επίλογο, είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε δύο σημαντικές λεπτομέρειες. Πρώτον, από τις έρευνες που υπέπεσαν στην αντίληψή μου και έχουν δημοσιευθεί σε εξαιρετικά αξιόπιστα επιστημονικά περιοδικά, δεν προκύπτει πως τα άτομα που βλέπουν reality έχουν μια μικρότερη τάση για αναζήτηση γνώσης ή μεγαλύτερη τάση για τεμπελιά. Μάλιστα, τόσο η έρευνα των Rice και Wills όσο και των Nabi, Bieli, Morgan και Steed έβγαλαν παρόμοια αποτελέσματα για όσους βλέπουν και όσους δεν βλέπουν reality σε σχέση με αυτά τα χαρακτηριστικά. Σύμφωνα με αυτές λοιπόν, οι άνθρωποι που παρακολουθούν reality δεν είναι απαραίτητα ούτε περισσότερο τεμπέληδες ούτε έχουν χαμηλότερη νόηση. Δεύτερον, στο βίντεο παρουσιάστηκε μια γενική εικόνα για την παρακολούθηση των reality και παρέλειψα να αναφέρω άλλα στοιχεία όπως για παράδειγμα η κουλτούρα, τα οποία θα έδιναν περισσότερο βάθος αλλά ταυτόχρονα θα χρειάζονταν ώρες για να τα αναλύσουμε σωστά. Έτσι, προκειμένου να αποφευχθεί ένα τεράστιο βίντεο που θα ήταν πιθανό να χάνει και την ουσία, επιλέχθηκαν να μείνουν απ' έξω. Στο μέλλον, μπορεί να επανέλθουμε με ένα ακόμα βίντεο πάνω στο θέμα, αφού πρώτα έχουμε μιλήσει για κάποια άλλα πράγματα. Επιλογικά, καταλαβαίνουμε πως οι λόγοι πίσω από την παρακολούθηση των reality είναι πιο περίπλοκο θέμα από όσο φανταζόμαστε, ενώ το πιο πιθανό είναι πως υπάρχουν ακόμα περιθώρια για νέες ανακαλύψεις. Η καταναλωτική συμπεριφορά, όπως θα δούμε και σε επόμενα βίντεο, είναι πολύπλευρη και περίπλοκη και τις περισσότερες φορές μοναδική για τον κάθε ξεχωριστό άνθρωπο. Αυτός είναι και ο λόγος που στο marketing δεν υπάρχουν σίγουρες απαντήσεις, αλλά κυρίως υπάρχουν καλές και κακές εκτιμήσεις. Και η ακρίβεια αυτών των εκτιμήσεων είναι ο λόγος που μερικές φορές κάποια προϊόντα αποτυγχάνουν την ώρα που άλλα έχουν σημαντικές επιτυχίες. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το επεισόδιο. Θα χαρώ να δω τα σχόλιά σας για να συζητήσουμε οτιδήποτε θέλετε πάνω στο θέμα που παρουσιάστηκε. Καλή συνέχεια. Κάτσε, δεν θα πεις να κάνουν like, share και subscribe? Α, ναι! Αν σας άρεσε το βίντεο που είδατε, κάντε like και share, και αν σας ενδιαφέρει το marketing και η συμπεριφορά των καταναλωτών, πατήστε το subscribe και το καμπανάκι. Να σου πω όμως, δεν έχουμε τον projector εδώ. Πώς θα βάλουμε τα like, share, subscribe και το καμπανάκι? Θα τα προσθέσω εγώ στο βίντεο όταν κάνω edit. Μην ανησυχείς. Οκ, έγινε. Φαντάζομαι δεν θα βάλεις κι όσα λέμε τώρα, έτσι? Όχι, όχι. Τέλεια.